Πανεκπαιδευτικά συλλαλητήρια έχουν διοργανωθεί σήμερα σε όλη τη χώρα. Στο κέντρο της Αθήνας αναμένεται να γίνει το μεγάλο φοιτητικό συλλαλητήριο με κοντά 200 συλλόγους φοιτητών από όλη την Ελλάδα. Ενώ από την άλλη, για σήμερα υπάρχει και τετράωρη απεργία και τριώρη στάση εργασίας. Και η ΑΒΕΒΗ, η οποία έχει προκηρύξει αυτή την τετράωρη στάση εργασίας, και η ΟΛΜΕ με την τριώρη στάση εργασίας. Για να το ξεκινήσω από τον πρόεδρο του νομαρχιακού τμήματος της ΑΒΕΒΗ, τον κύριο Δημήτρη Δερμιτζάκη. Σας ζητάω συγγνώμη για τη βραχνάδα, τη δυσκολία της φωνής. Δεν είναι κάτι που έχω επιλέξει εγώ να κάνω. Από μόνο του έχει βγει, ως φαίνεται. Καλημέρα σας, κύριε Βουλιαράκη. Είμαστε όλοι στο ίδιο μοτίβο, δυστυχώς. Πείτε μας για αυτή την τετράωρη απεργία. Λοιπόν, καταρχήν αυτή έχει προκυρηθεί από τα κεντρικά, είναι από την εκτελεστική γραμματεία της ΑΔΔ το και μια εβδομάδα, για δύο λόγους βασικούς. Ο πρώτος λόγος είναι ότι για τη μέρα καταρχήν της γυναίκας, και χρόνια πολλά σε όλες τις γυναίκες να πούμε, και τα δικαιώματα της γυναίκας που πραγματικά μετά από στον προηγούμενο αιώνα απόκτησαν και δικαίωμα ψήφου και τα λοιπά. Τιμούμε λοιπόν σήμερα τη γυναίκα, αυτός είναι ο ένας λόγος, και υπάρχει και σχετική ανακοίνωση από την ΑΔΔ. Και ο δεύτερος λόγος είναι ακριβώς για το λόγο που είπατε πριν, και το θέμα, το μείζον θέμα που υπάρχει πραγματικά ένας αναβρασμός στην εκπαιδευτική κοινότητα, τα ιδιωτικά πανεπιστήμια, που φυσικά εμείς ως συνδικάτα αλλά και γενικότερα θεωρώ ως κοινωνία είμαστε κατά των ιδιωτικών πανεπιστημίων. Επειδή άκουσα και είπατε για τα μη κρατικά, το μη κρατικό τώρα τι σημαίνει ακριβώς, δηλαδή δεν έχουμε καταλάβει ακριβώς τι, πώς προσπαθεί, ας μου επιτραπεί η λέξη, να το πασάρει ο κύριος Πυρακάκης. Ο κύριος Πυρακάκης λέει το εξής, ότι αυτό το νομοσχέδιο φέρνει δύο πράγματα. Το ένα πράγμα είναι η ενίσχυση του δημόσιου πανεπιστημίου, και το άλλο είναι το δεύτερο κομμάτι του, τα μη κερδοσκοπικά πανεπιστήμια. Ωραία. Γι' αυτό και λέει ότι αν υπάρξει. Λοιπόν, να το ολοκληρώσω μόνο. Και λέει ότι αν υπάρξει κερδοσκοπία από κάποιο ίδρυμα, θα αφαιρείται η άδεια. Έτσι απαντά στην αντιπολίτευση. Σας άκουσα με προσοχή. Πραγματικά. Κάπως έτσι θα λέει. Τέλος πάντων, όπως και να έχει, κοιτάξτε, δύο πράγματα. Ένα σχόλιο όσον αφορά την ενίσχυση του Δημοσίου Πανεπιστημίου. Όλοι γνωρίζουμε ότι κυρίως στην επαρχία έχουν ήδη κλείσει τα τελευταία 5 χρόνια πολλά τμήματα. Αυτά με χέρι και υπογραφή της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας. Τελεία. Άρα το αποδομό σχολές στις οποίες μπορούσαν να φοιτήσουν παιδιά φτωχών οικογενειών και στην επαρχία, και τώρα πρέπει να πάνε κεντρικά κάπου, αυτό καταλαβαίνει το κόστος, θεωρώ μόνο ενίσχυση του Δημοσίου Πανεπιστημίου δεν είναι. Αυτό είναι δεδομένο. Το δεύτερο, ιδιωτικό πανεπιστήμιο ή μη κρατικό, τι σημαίνει? Σημαίνει απλά πράγματα. Ότι θα πάμε να πληρώνουμε εάν δεν μπορούμε να μπούμε στο δημόσιο πανεπιστήμιο. Γιατί μειώθηκαν οι θέσεις στα δημόσια πανεπιστήμια τα τελευταία 5 χρόνια εντέχνως. Είναι σχέδιο, ξεκάθαρο. Μειώθηκαν, το ξέρουμε όλοι. Δεν το λέω εγώ, δεν το λέει ούτε ο Δερμιτζάκης, δεν το λέει ούτε η κυρία Δουλγεράκη, το ξέρουμε όλοι, το ξέρει η κοινωνία. Ότι μειώθηκαν οι θέσεις κατά χιλιάδες στα δημόσια πανεπιστήμια. Από εποχή και υπογραφή της κυρίας Κεραμέως. Έρχεται λοιπόν ο κύριος Πυρακάκης και συνάδει φυσικά με την πολιτική της κυβέρνησης, αλίμονο, και συνεχίζει το έργο που ξεκίνησε η κυρία Κεραμέως. Αποδομήσαμε το δημόσιο πανεπιστήμιο, τώρα ανοίγουμε ιδιωτικά πανεπιστήμια. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Δηλαδή δεν χρειάζεται ούτε πολύ φιλοσοφία, ούτε να είσαι πολιτικός, ούτε συνδικαλιστής για να το καταλάβεις αυτό το πράγμα. Οπότε πολλές σχολές σε περιφέρειες της Ελλάδος κλείσανε, οπότε. Σου λέει, ξέρεις κάτι, ή κολέγιο, ή ιδιωτικό πανεπιστήμιο, θα δεις που θα βρεις το δρόμο σου, αν έχει ο μπαμπάς σου χρήματα, να σε στείλει. Απλά είναι τα πράγματα. Μάλιστα. Αυτό είναι. Πάντως αυτό το οποίο λέει ότι τα μη κρατικά πανεπιστήμια θα είναι προς το συμφέρον όλων των φοιτητών, είναι εκεί το αγκάθι ουσιαστικά, κύριε Δερμιτζάκη, έτσι? Προφανώς, εγώ ειλικρινά σας το λέω, δεν καταλαβαίνω τι θα πει προς το συμφέρον, το δίνω χρήματα και πληρώνει ιδιωτικά, τι να πάω στο δημόσιο, είναι προς το συμφέρον. Τότε αφού ενισχύει και το δημόσιο πανεπιστήμιο, ας κάνουμε και ένα αντίλογο, να συνεχίσουμε μάλλον τον αντίλογο, εγώ δεν ξέρω τα τελευταία χρόνια, επειδή γνωρίζω και προσωπικά κάποιους φίλους που είναι αναπληρωτές, να το πούμε, με συμβάσεις καθηγητές στα πανεπιστήμια, στο Μεσογειακό, σε διάφορες θέσεις, ωραία, ας τους προσλάβει να τους μονιμοποιήσει. Όπως θέλουμε προσλήψεις γενικότερα, και το γνωρίζετε το αίτημα αυτό, στο ευρύτερο δημόσιο τομέα, ο οποίος έχει αποδομηθεί εντελώς τα τελευταία 10 χρόνια, δεν υπάρχει παροχή, να το ενισχύσει, και τότε λέει όντως
ενισχύουμε το δημόσιο πανεπιστήμιο, ανοίγουμε και ένα ιδιωτικό για αυτό που έχει χρήματα. Δεν αποδομούν το δημόσιο πανεπιστήμιο για να ανοίξουμε ιδιωτικά πανεπιστήμια. Αυτή είναι η εικόνα της Ελλάδας αυτή τη στιγμή. Και να πούμε και κάτι το οποίο πολλές φορές ο κόσμος δεν το γνωρίζει, ούτε εγώ το γνώριζα, αλλά το μελετούμε και βλέπουμε τι συμβαίνει. Στην Ευρώπη και στον ολόκληρο τον κόσμο, τα καλύτερα πανεπιστήμια που λέμε, είναι τα καλύτερα πανεπιστήμια είναι ιδιωτικά. Λάθος. Όσοι επιτοπλίστων ενισχύονται από το δημόσιο, από το εκάστοτε κράτος. Τα μεγάλα, ξακουστά πανεπιστήμια σε όλο τον κόσμο. Αυτό είναι μια αλήθεια. Αλλά τώρα, εντάξει, η κυβέρνηση προσπαθεί να μας πει μέσα από τα κανάλια που τα ελέγχει όλα στην Αθήνα, τα περισσότερα τέλος πάντων, να μας πει ότι είναι καλύτερα τα ιδιωτικά πανεπιστήμια ή τα μη κρατικά ή θα ενισχύσει το δημόσιο πανεπιστήμιο. Τέλος πάντων, όπως και να έχει, αυτός είναι ο αντίλογος από τη δική μας την πλευρά και σαν κοινωνία και σαν γονείς που αύριο μεθαύριο θέλουμε τα παιδιά μας να φοιτήσουν στα δημόσια πανεπιστήμια, να υπάρχουν θέσεις να φοιτήσουν στα δημόσια πανεπιστήμια και όχι να είναι λιγότερες θέσεις, άρα να ανέβουν οι βάσεις, άρα λιγότερες θέσεις, άρα λιγότεροι φοιτητές στα δημόσια πανεπιστήμια. Άρα θα πρέπει να αναγκαστώ εγώ αύριο μεθαύριο και ο καθένας γονέας να βάλει το χέρι βαθιά μέσα στην τσέπη και να στείλει το παιδί του στο ιδιωτικό πανεπιστήμιο, γιατί αυτή είναι η αλήθεια. Είναι τα ρήφα, είναι ξεκαθαρισμένη τα ρήφα και το ξέρουμε. Στο πρακτικό της σημερινής ημέρας υπάρχει συλλαλητήριο συγκέντρωση για να ξέρει και ο κόσμος. Ακριβώς. Είναι 12 η ώρα στην περιφερειακή διεύθυνση. Το κάνουμε για αυτό το λόγο και όχι στην πλατεία Ελευθερίας, επειδή όντως σήμερα ψηφίζεται το νομοσχέδιο στο οποίο είμαστε αντίθετοι και γι' αυτό είμαστε στην περιφερειακή διεύθυνση εκπαίδευσης Κρήτης, στη τηλεφόρος Κνωσού 6, όπου εκεί θα γίνει ένα συλλαλητήριο, μια διαμαρτυρία όσον αφορά το νομοσχέδιο το οποίο κουβεντιάσαμε πριν λίγο. Μάλιστα. Και για τον κόσμο που μένει στην περιοχή ή χρησιμοποιεί τη λεωφόρο Κνωσού, μικρή μεγάλη Κνωσού, γιατί στη μικρή Κνωσού είναι ούτως ή άλλως έτσι, μετά θα κλείσει ο δρόμος έτσι, δρόμος για να ξέρει τι ακριβώς γίνεται. Λοιπόν, ουσιαστικά αυτά τα οποία αναφέρατε και σας ευχαριστώ κύριε Δερμιτζάκη, κρατάω όλες τις απορίες. Καλημέρα σας από το ράδιο 94. Καλημέρα σας κύριε Δερμιτζάκη, καλημέρα.